Γεια σου Άισο Slow. Πάμε λίγο Βραζιλία, Striker. Λεβάντε, δεν ξέρω ποιος είναι. Κοσέλου, όχι Κοσέλου. Γκάμπι Νούνιες. Γυναίκα. Έχει από 75 πλάς. Νίξονται 75άρια. Πάμε από τα χειρότερα στα καλύτερα. Μερική left back, γυναίκα θα είναι. Α, Ρόμπινσον είναι. Irrelevant το Ρόμπινσον. Έχω άλλο 75. Ένα τελευταίο 75 plus. Όχι, είναι το πρώτο πρόμο. Τζέκο είναι. Και βγάλαμε το πρώτο πρόμο. Conference League. Τζέκο, πόσο rating είναι? 88 rating. Είναι dub. Από 75 plus. Δεν μας χαλάει ο Τζέκο καθόλου. Τώρα να ανοίξω τα gold players pack. Μία CB, ποιος είναι? Όλα port. Από gold pack. Αυτό dub είναι. Από gold pack 85. Duplicate. Θα τον βάλω στο SBC του τέτοιου. Γιατί θα κάνω τον Goodus. Τον βάλω εδώ πέρα. Έβαλα κάποιους παίκτες που δεν θα παίξουν στην ομάδα. Είχα και το Laporte duplicate, οπότε δεν γίνεται να τον κάνω Quixel. Θα τον βάλω σε κάποια ομάδα. Συνεχίζουμε με τα gold pack. Αγγλία, left back. 4 μπάρες Mitchell είναι αυτό. Συνεχίζω με τα gold pack. Μα ναι, όχι. Chelsea. Ω, Νίκολας Τζάκσον. Ο καλύτερος σέντερφορ στον κόσμο. Μωρή παιχτάρα. Ο μπαμπάς τους. Λεστό gold back, πρέπει να είναι άλλο νομίζω. Γερμανία, right back. Dortmund. Γερμανία, right back, Dortmund. Α, αυτός. Wolf. Θα τον είχα και την βρά. Τελευταίο goldback. Γαλλία, striker. CM. Juventus, Rabiot duplicate. Πες μου αυτό το πακέτο ρε τρέ. Θα μην είπα opening ίσως πρόκο. Ρε πούστη μου τώρα. Αναγκαστικά να κουβήξω το Rabiot. Δεν γίνεται, δεν έχω να τον βάλω τώρα. Jumbo gold pack. Primo gold pack. Το gold pack χειρότερο. Δεν είναι. Tracker. Δώσε CF να γίνεις πουτάνας. Χουλιάν Άλβαρες. Μη μου πετάς Αργεντινή έτσι κολοπαίνει εδώ, μη μου πετάς Αργεντινή έτσι. Και τρελαίνομαι. Ζάμε gold pack. Liverpool, Gakpo. Van de Sanden. Αυτή είναι γυναίκα ή είναι τίποτα άλλο? Μόνο για γυναίκα δεν φαίνεται. Ω, 1000 coins. Αυτό έχει Mbappé τώρα μέσα. Small Legend Players Pack. Αυτό κι άλλο ένα.
Silver. Γραμμά Facebook. Άρα ένα small legs on players pack. Παλιά striker. Μην είναι πάλι ραμπιό. Παρή. Ω, ήταν walkout. Και η Γιώρο. Πάει τίποτα αυτή. Όπα ρε, πάει. Πάει 50k, 40. Καλή είναι. Αλλά είναι γυναίκα, δεν παίζει στην ομάδα μου. Θα βγεις μισή. Έχω τα 50, έχω το 100k, έχω το Megapack. 80x5, 83x5. Πάμε για 80x5. Πάμε για 80x5. Βγάζει ο κόσμος, και τι να κάνει να μην βγάλει ο κόσμος. Πάμε για 80x5. 80x5 ή Megapack βασικά. 80x5. Ανοίξω 80x5. 80x5 ή Megapack. Και αυτό το ερώτημα. Τα έχει τα 50k. 2 για 4 50k. Ανοίξω 80x5 γιατί είναι 80x5. Και βγάλω το Megapack. Αγγλία, TB, Μολντίνεϊ. Μην τον έχω duplicate. Μην είναι duplicate. Έχει ο Biscuits. Το Excel. Ναι, τώρα είμαστε στα καλά packs. Είμαστε στα καλά packs τώρα. Megapack. Τώρα περιμένω κάτι να δώσει. Ισπανία. Left back. Γαγιά. Από 82 πλάς 82. Ολοτερία ξύπνα. Ξύπνα και δώσει κάτι. Πώς είναι. Στο back ήταν τραγικό. Έχουμε 50. Ανοίγω 450k pack. Ανοίγω το 100k. Και αυτό είναι το 83 για το τέλος. Θα ανοίξω το Untradeable πρώτο. Το Untradeable είναι από Objectives. Ιταλία. Left back. Juventus. Τι γυναίκα μωρέ. Wow. Και 300 duplicate. Τέλεια, όλοι Quixel. Όλοι Quixel όμως. Τελευταίο Αντρέ 50k. Ισπανία. CB, όχι Λαπόρτ. Μπαρσελόνα. Ειρήνη Παρέδες. Double walkout. Double walkout. Είμαι λίγο πριν το Division 5. Α, είχε δύο την Barcelona. Αλλά αυτό το pack τι ήταν Women's pack άνοιξα. Δεν έχω, εχθές έπαιζα μόνο squad battles Έπαιζα από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ, έπαιζα squad battles. Είναι δύσκολη άμυνα, ναι ρε. Τι παίζει, advance ή τέτοιο. Εγώ τώρα παίζω advance. Λοιπόν, πάμε. 50k, είναι τρε. Εδώ πέρα πέταγα 3A. Δηλαδή, εντάξει, έλεος πια. Είναι!
Όχι, νόμιζε είναι Λουίς Δίας, όχι! Πέτα τον ρε που θέλω παιχνίδι. Πέτα Λουίς Δίας, είδα Κολομβία. Πήγαινε 800 χιλιάρικα θα πήγαινε. Δεν ξέρω αν είχε άλλο χρώμα του Europa League που είναι η Liverpool. Ούτε που ξέρω τι παίρνει. Βάλ' το tactical. Και, πρόκειται και εγώ αυτό ότι βγάζω στο TikTok ρε. Έπρεπε να μου πετάξει το χειρότερο, δηλαδή εντάξει. Στείλω πάνω. Πολετερία. Champion Game. Δεν μπορούσε να πετάξει Λουίς Δίας. Τελευταίο 50k τρε. LIA. Μανία. CM. Cross. Double walkout. Double walkout. Το Σόντεγκαρντ μωρέ. Πέτα να χάλουν από πίσω. Είναι double walkout. Το πρώτο μου double walkout νομίζω είναι. Ωραία. Μέχρι στιγμής πιστεύω ήταν worth το Elite 1 που πήγα στο Squad Battles. Αυτούς όλους πάνω. Τώρα εντάξει. Εντάξει, με έχει πάρει χαμπάρι ο αλγόριθμος και πλέον μόνο FIFA μου βγάζει. Κοίτα μπελέ μας. Λοιπόν 100k είπα και 83x10. Δεν γίνεται ρε για να μην δώσει κάτι. Ας πάω στην οθόνη δηλαδή. 100k είπα 84 plus είναι. Τίποτα, δεν είναι special. 100. Ω, Griezmann! Ναι, Griezmann! Double walkout! Εμπαπέ μου πίσω. Griezmann είναι double Griezmann, μπαίνει στην ομάδα. Πόσο πάει Griezmann? Α, 90-80 χιλιάρικα πάει. Για φέρ τον. Έχουμε τίτλο για το YouTube τώρα. Α, καλά, 17 duplicate. Α, οι 15 είναι εντάξει. Τσάντα, αυτούς τους βάζω τώρα σε ένα SBC. Σε ένα gold upgrade ίσως. Ναι. Τίτλος Γαλλία striker, ναι. Αλλά άμα πέταγε Παρί, Πρόκο, άμα πέταγε Παρί, θα είχα μείνει μαλάκας να ξέρεις. Γιατί εμένα δεν θα μου έχει τρόλ Γαλλία striker Παρί, γιατί εμένα μου έχει ξαναδώσει Εμπαπέ τρε. Αν πέταγε τότε Εμπαπέ, θα γινόταν πέρα της πουτάνας. Αλλά τι είναι όλα αυτά εδώ ρε, πούστη μου. Να τα κάνω λακουίξελ. Μα την Παναγία να τα κάνω λακουίξελ, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν το κάνω αυτό το πράγμα. Έλα γέι, έπαιζε χθες όλη μέρα. Όλη μέρα έπαιζε χθες για αυτό το pack. Predict τι θα είναι. Predict τι θα είναι. Η ώρα έφτασε. Μου βγήκε ο Πάτος εχθές. Μου βγήκε ο Πάτος εχθές να γραϊντάρει και το 83x10. Η EA το καλό που σου θέλω. Θα το πάρω. Ράχμον! Please, EA! Όχι δεν είναι κόκκαλ. Πλήρωσε! Σου!
Νόμιζα ήταν 86 ο Ράσο, νόμιζα ήταν 86. Μην μιλάς, νόμιζα ήταν 86. Άξιζε. Πόσο πάει? Μόλι παιχτάρα και σε ήθελα μόλι παιχτάρα. Ρε το όλοι Twitch ρε να έχετε όλοι πάκλα. Κάντε όλοι follow της και να έχετε τέτοιο πάκλα. Πώς είναι αυτή? Αυτή να μα τη δεις νύχτα. Δεν είναι γυναίκα. Αυτή δεν είναι γυναίκα. Ναι ρε φίλε, πλήρωσε.